Δεν μπόρεσε εκεί ο Γκούλη. Γιουλιάνο, η κόντρα στο σώμα του Αλμπερτίνη, μπάλα φτάνει στον Αμπροζίνη. Και πάλι Αλμπερτίνη. Βαθιά παλιά με στόχο τον Σεφτσένκο, κοντά του Τούντορ. Κροάτης κέρδισε αυτή την μονομαχία. Μπάλα από τον Τζάνκι τώρα στον Αλέσιο Τακκινάρντι. Ο οποίος έχει δεξιά του τον Πεσότο, προτιμά όμως να περάσει κάθετα στον Ντελπιέρο. Άντεξε στο μαρκάρισμα του Μαλντίνη και του Αμπροσίνη και πάλι πίσω στον Τακκινάρντι. Ζιντάν με τη μία, στα τυφλά σχεδόν για τον Ντάβιτς. Κόντρες ευνοούν τον Μάσιμο Αμπροζίνη. Δεν θα μπορέσει ωστόσο να τροφοδοτήσει τον Μπίρχοφ. Ο Αλμπερτίνη έχασε την μπάλα από την παρέμβαση του Ντάβιτς. Δυνατές μονομαχίες, ένταση και πάθος στο παιχνίδι βλέπετε. Όπως αξίζει σε ένα ντέρμπι σαν και αυτό. Ενώ τώρα ο Αμπιάτη θα μπλοκάρει την μπάλα και θα αφήσει για τον Κώστα Κούρτα. Άλλαξε με τον Μπόμπαν και πάλι για τον Κροάτη. Συγκλίνει ο Μπόμπαν. Κάθε την παλιά προς τον Μπίρχοφ. Ελέγχει εύκολα εκεί ο Τζάνκι. Πλάγια για τον Τούντορ. Αυτός κάθετα στον Πεσότο. Ιντσάγκη. Άφησε στον Ζιντάν από αριστερά ο Μπακίνι. Καλύτερα να πείστε η Γιουβέντους σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Η σέντρα από τον Μπακίνι. Προσπάθησε να σουτάρει ο Ιντσάγκη κόντρα στον Ρόκε Ζούνιορ που απομάκρυνε προς στιγμή. Και στη συνέχεια επεμβαίνει δραστικά ο Μαλντίνη για να απομακρυνθεί η μπάλα και ο κίνδυνος, ενώ ο Μπράσκι αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Μπόμπαν για τον Τζέναρο Γκατούζα. Αλμπερτίνη. Θα κερδίσουν και πάλι Μπιανκονέρη. Κεφαλιά από τον Ντελπιέρο η μπάλα για μια ακόμη φορά στην αγκαλιά του Αμπιάτη. Εδώ ο Τζόναταν Μπακίνι δεν δείχνει να έχει κάτι το σοβαρό. 13,5 λεπτά παιχνιδιού σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Εδώ και πάλι το μαρκάρισμα του Γκατούζο που βρήκε την μπάλα αλλά και τα πόδια του αντιπάλου. Είδατε εδώ, ο Μπράσκι ήταν πολύ κοντά στη φάση, άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και εδώ Σβόνε Μπόμπαν, για τον οποίο ήχησαν σιρήνες από το αγγλικό πρωτάθλημα. Φαίνεται όμως πως ο Αλμπέρτο Τζακερόνι θέλει να κρατήσει ένα από τα αγαπημένα παιδιά του Σίλβιο Μπερλουσκόνη στην ομάδα. Βάντερ Σάρ. Υπάρχει διακοπή από τον Μπράσκι για να απομακρυνθεί, όπως είδαμε αυτή η φωτοβολίδα. Ένας από τους πιο έμπειρους διαιτητές, ο Στέφανο Μπράσκι στην Ιταλία, διεθνής. Τον οποίο εμπιστεύονται τα τελευταία χρόνια αρκετά ντέρμπι. Είτε από κλήρωση είτε από ορισμό θα έλεγα. Γεννημένος στο Πράτο το 1957. Ζιντάν. Το σουτ χωρίς αποτέλεσμα, η μπάλα καταλήγει out, χωρίς να ανησυχήσει ο Κρίστιαν Αμπιάτη. Εδώ Ζησού Ζιντάν. Το 0-0 παραμένει. Όλα αυτά ενώ ξεπεράσαμε το πρώτο τέταρτο του παιχνιδιού. Μίλαν Γιουβέντους στην αποκλειστική μετάδοση της τηλεόρασης του Α για αυτήν την τρίτη αγωνιστική του καμπιονάτου. Και θυμίζουμε πως αύριο θα έχετε την ευκαιρία να απολαύσετε για την αναμέτρηση της πρωταθλήτριας και κυπελούχου Λάτσιο στον Μπεντεγκόντι κόντρα στην Βερόνα στις 4 το απόγευμα, σε απευθείας σύνδεση με τον Μπεντεγκόντι. Ντάβιτς πέρασε στον Τακκινάρντι, αυτός τροφοδοτεί τον Ντελπιέρο, η μπάλα για τον Ζιντάν. Και πάλι Ντελπιέρο. Αριστερά στον Ιντσάγκη. Δεν μπόρεσε να αποφύγει τον Γκατούζο. Προς τα Κούρτα με τον Αμπροζίνη και στη συνέχεια η μπάλα προς τα πίσω για τον Αμπιάτη, ο οποίος θα απομακρύνει. Κεφαλιά από τον Μπίρχοφ, ελέγχει ο Ντάβιτς. Απέφυγε τον Μπόμπαν.
Ξεμαρκάριστος ο Ζιντάν. Θα περάσει ακόμη πιο δεξιά για τον Τζανλούκα Πεσότο. Και πάλι Ζιντάν. Κοντά του Μαλντίνι. Φάουλ από τον αρχηγό της Μίλαν. Πάνω στο μεγάλο αστέρι της Γιουβέντους. Ποιος πέρασε τώρα για τον Ντελ Πιέρο. Αντίπολο τον Κώστα Κούρτα. Θα κερδίσει το κόρνερ τελικά. Είναι το δεύτερο για τους φιλοξενούμενους. Εδώ ο Άλεξ Ντελ Πιέρο. Και ξαναβλέπετε πως από την κόντρα στο αριστερό πόδι του Κώστα Κούρτα η μπάλα κατέληξε σε κόρνερ. Βλέπετε κατάμεστο το Μεάτσα για αυτό το παιχνίδι. Εκτελεί ο Ντελ Πιέρο. Βγήκε ο Αμπιάτη και έδιωξε με γροθιά. Κεφαλιά του Τακινάρ, μπάλα σε πλάγιο out υπέρ των γηπεδούχων. 17,5 λεπτά παιχνιδιού στο πρώτο ημίχρονο. Μίλαν Γιουβέντους 0-0. Αμπροζίνη. Άφησε στον Πάολο Μαλντίνι, αυτός έχει κλειστεί από το μαρκάρισμα του Ιντσάγκη. Αγκάστηκε να κάνει τη βαθιά παλιά, ο Τούντορ θα κόψει. Μπόμπαν. Έβγαλε παράλληλα για τον Αλμπερτίν. Το σουτ με το αριστερό μπλοκάρει ο Βαντερ Σάρ. Εδώ Ντεμέτριο Αλμπερτίνι. Παίκτης που βοήθησε σημαντικά την Μίλαν να μην ιτηθεί κόντρα στην Μπαρσελόνα μέσω εβδόμαδα για το Champions League. Όρθιος τώρα ο Αντσελότη. Νόρκε Ζούνιορ βρήκε ελάχιστα την μπάλα, ελέγχει τώρα ο Γκατούζο. Πιέζει εκεί ο Μπακίνι. Ο Γκατούζο θα διώξει σε πλάγιο out. Εδώ ο Τζενάρο Γκατούζο. Παίκτης που πέρασε και από το σκοτσέζικο πρωτάθλημα. Φάουλ υπέρ των φιλοξενούμενων, σφυρίζει ο Μπράσκι μετά από αρκετή ώρα. Έτοιμος κοντά στην μπάλα ο Ντελ Πιέρο. Ποιος κέρδισε το φάουλ από τον Ρόκε Ζούνιορ. Ο αρχηγός Γιουβέντους στην εκτέλεση. Ο μάκρυνον Αμπροζίνη. Αλμπερτίνη και πάλι για τον Αμπροζίνη έκοψε ο Ντάβιτς. Θα απομακρύνει μια και καλή. Στη συνέχεια ο Γκούλι, ενώ ελέγχει τώρα ο Σεφτσένκο, ποιος δεν έχει φανεί αρκετά μέχρι στιγμής, τουλάχιστον σε αυτό το πρώτο 20 λεπτό. Αμπροζίνη. Γκουλιέλμιν Πιέτρο. Έχει μπροστά του τον Τούντορ. Κόντρα ευνοεί τον Κροάτη. Έκανε καλή δουλειά, αλλά Γκουλιέλμιν Πιέτρο επιμένει. Πεσότο τελικά θα περάσει στον Τακινάρντι, αυτός για τον Τούντορ. Η μπάλα φτάνει στον Ντάβιτς. Πιέζει ο Γκατούζο. Ντάβιτς στο έδαφος. Το παιχνίδι ωστόσο συνεχίζεται. Και η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο out. Δεν ξέρουμε τι συμβαίνει στο μεταξύ στις εξέδρες του Μεάτσα. Εδώ ξανά το φάουλ του Γκατούζο πάνω στον Έντγκαρ Ντάβιτς. Και εδώ Ζιντάν. Ποιος νωρίτερα είχε μια ψημαχία στην καρδιά της μεγάλης περιοχής των γηπεδούχων. Σηκώθηκε και ο Ντάβιτς. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Η Γιουβέντους βγαίνει στην επίθεση με τον Ιντσάγκη, τον Ντελ Πιέρο. Η κόντρα ευνοεί τους φιλοξενούμενους. Πλάγιο out για την Γιουβέντους. 21 λεπτά. Σε αυτό το πρώτο μέρος πάντα 0-0. Ζιντάν. Με δυνατή μπαλιά, αλλά άστοχη. Εσώτο δεν θα προλάβει. Τον χρησιμοποιεί δεξιά ο Αντσελότη απόψε. Ενώ ο Αμπιάτη ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κεφαλιά από τον Τακινάρ. Μια κεφαλιά από τον Ντελ Πιέρο, η μπάλα φτάνει στον Μαλντίνι.
κίνηση από τον Γκούλι. Μαλντίνι δεν θα περάσει. Τακινάρντι για τον Ζιντάν. Ο δεξιά ο Ιντσάγκη, στον οποίο πάει η μπάλα. Και πάλι για τον Γάλλο. Δεξιότερα στον Πεσότο που έχει ακολουθήσει. Αυτός θα βγάλει τη σέντρα. Δελπιέρο για τον Ζιντάν, αλλά ήταν ίσως πολύ πιο έξυπνη η παλιά του Άλεξ Δελπιέρο. Δύσκολο και για τον Ζιντάν να καταλάβει που ακριβώς θα πήγαινε η μπάλα. Την πρόθεση του Δελπιέρο. Μια ξεχωριστή επινόηση, αλλά όπως είδαμε ξάφνιασε και τον συμπαίχτη του. Ενώ ο Μπόμπαν βρίσκεται στο έδαφος έχοντας χτυπήσει στην προηγούμενη φάση διεκδικώντας την μπάλα. Το 0-0 παραμένει. Εδώ ξανά. Το γέμισμα από τον Πεσότο. Ζιντάν μόνος του. Ο Ντελπιέρο όμως περνά την μπάλα πίσω από τον Ρόκε Ζούνιο και κατευθείαν στην αγκαλιά του Αμπιάρ. Κάτι λένε εκεί Ντελπιέρο και Ζιντάν. Ο Μπόμπαν σηκώθηκε. Ο Ζωρό της Μίλαν, όπως είναι το παρατσούκλι του. Ζόρο Μπόμπαν. Στον πάγκο για την Γιουβέντους μέχρι στιγμής βρίσκεται ο Κοβάτσεβιτς, ο οποίος με τον Σιμώνε Ιντσάγκη είναι οι δύο πρώτοι σκόρερ αυτής της ομάδας, της Γιουβέντους. Ο Κοβάτσεβιτς και ο Ιντσάγκη έχουν, μάλλον ο Ιουγκοσλάβος έχει πετύχει 2 γκολ. Ο αδελφός του Φιλίππο Ιντσάγκη, ο Σιμώνε Ιντσάγκη, έχει πετύχει και αυτός 2 γκολ. Κόρνερ για την Juventus τώρα με τον Ντελπιέρο στην εκτέλεση. Το κεφάλι του Κώστα Κούρτα, μπάλα απομακρύνεται και από τον Μπόμπαν, ο οποίος αφήνει στον Γκουλιέλμι Πιέτρο. Και πλάγιο για την Μίλαν. Μπόμπαν. Κόντρα ευνοεί τον Γκουλιέλμι Πιέτρο. Θα βγάλει την παράλληλη παλιά, ακολουθεί την πορεία της μπάλας ο Βάντερ Σάρ, ακολουθεί και ο Μπίρχοφ. Ο Βάντερ Σάρ τρέχει να καλύψει τώρα πίσω από την αιστεία του, ενώ έχουμε το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Εκτέλεσε ο Αμπροζίνη. Αλμπερτίνη. Γέμισε για τον Σεφτσένκο, τουλάχιστον αυτή ήταν η πρόθεσή του, αλλά τελικά η μπάλα κατέληξε στην αγκαλιά του Βάντερ Σάρ. Το 0-0 παραμένει. Φτάνουμε στο 25ο λεπτό σε αυτό το πρώτο μέρος. Μπακίνι άλλαξε με τον Ζιντάν. Και πάλι Ζιντάν, τον οποίο ακολουθεί ο Ρόκε Ζούνιορ. Φάουλ σφυρίζει ο Μπράσκι. Ακούτε τις αποδοκιμασίες των θεατών από πλευράς των Ρωσονέρη φυσικά για αυτήν την απόφαση του διαιτή από το Πράτο. Προσπίση του Ζιντάν, ακολουθεί ο Ρόκε Ζούνιορ που στραβάει τον αντίπαλό του. Ο Αλμπερτίνη περνάει για τον Μπίρχοφ. Παλιά του Γερμανού για τον Σεφτσένκο. Έκοψε ο Τζάνκι εκεί. Μάλλον ο Ιουλιάνος ζητώ συγγνώμη. Το πλάγιο out για την Μίλαν. Με τον Ρόκε Ζούνιορ στην εκτέλεση. Σεφτσένκο. Και πάλι για τον Βραζιλιάνο. Παλιά με το αριστερό, εκεί κέρδισε την αέρια μονομαχία ο Τακινάρντι. Κώστα Κούρτα έκοψε την παλιά του Ντελπιέρο που προοριζόταν για τον Ιντσάγκη και τώρα ελέγχει ο Μαλντίνι. Κέρδισε ο Τούντορ. Μπάλα στον Ιουλιάνο. Και ακόμη πιο αριστερά για τον Μπακίνι. Θα κάνει την λανθασμένη παλιά. Έκοψε ο Κώστα Κούρτα. Τώρα φτάνει στον Μπόμπαν, ακολουθεί και ο Γκούλι από αριστερά, από δεξιά ο Γκατούζο. Ποιος έβγαλε τη σέντρα, αλλά είναι πολύ δυνατή για να προλάβει ο Σεφτσένκο, ο οποίος ωστόσο θα τα καταφέρει και θα γυρίσει ακόμη πιο πίσω στον Γκουλιέλμι Πιέτρο. Αυτός δεν θα προλάβει μπάλα, περνά την πλάγια γραμμή και εκτελεί γρήγορα Ιντσάγκη για τον Ζιντάν. Πολύ γρήγορος ρυθμός σε αυτά τα πρώτα 26 λεπτά.
και οι δύο ομάδες δυσκολεύονται, καθώς η προσοχή είναι στραμμένη στην άμυνα τουλάχιστον για την ώρα, να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για κάτι σημαντικό μπροστά από την αντίπαλη εστία. Ρόκε Ζούνιο. Κεφαλιά του Αλμπερτίνη, ελέγχει ο Μπίρχοφ, ποιος προτιμά να περάσει παράλληλα για τον Γκουλιέλμι Πιέτρο. Δεν θα προλάβει αυτό στο πλάγιο για την Juventus. Και βλέπετε την κατοχή της μπάλας με τους Μπιανκονέρι από νωρίς. Τα 10 λεπτά το μαρτυρούν, να θέλουν να πάρουν τα ενία του παιχνιδιού. Περισσότερο χάρη στις μαγικές ενέργειες αυτού του παίκτη του Ζινεντίν Ζιντάν. Πανταχού παρόν ο Ζιντάν μέχρι στιγμής. Από την άλλη πλευρά δεν δείχνει ο Σεφτσένκο τουλάχιστον για την ώρα να έχει καταφέρει να ξεφύγει και τουλάχιστον να δημιουργήσει χώρο ώστε να μπορεί να δέχεται τις μπαλιές των συμπαιχτών του. Ο Ρόκε Ζούνιορ κράτησε τον Ιντσάγκη και το είδε αυτό ο Μπράσκι, γι' αυτό στηρίζει το φάουλ υπέρ των φιλοξενούμενων. Έλεγε στον Μαλντίνη να απομακρυνθεί ο Μπράσκι. Φώνασε το όνομά του, Πάολο, και του έδειχνε χαρακτηριστικά να μην πλησιάσει για να διαμαρτυρηθεί. Τρεις παίκτες ζητάει ο Αμπιάτης στο τείχος. Μπράσκι μετράει τα βήματα, την κανονική απόσταση. Τα 9 μέτρα και 15. Δελπιέρο κοντά στην μπάλα. Το σούτ από τον Τακινάρντι Μπαλάου. Εδώ Αλέσιο Τακινάρντι. Δεν μπόρεσε να βρει το στόχο. Τακινάρντι, ο οποίος έχει ξεπεράσει τις 140 συμμετοχές στο πρωτάθλημα. Έχει και 3 γκολ. Κεφαλιά από τον Κώστα Κούρτα. Πέρασε ο Τακινάρντι για τον Ζιντάν. Αυτός πλάγια για τον Πεσότο. Και πάλι Ζιντάν. Έχει μπροστά του τον Αλεσάνδρο Κώστα Κούρτα. Θα γυρίσει για τον Ιντσάγκη που γυρίσει πάνω στην πλάτη του Ρόκε Ζούνιορ. Δελπιέρο και πάλι για τον Ιντσάγκη, θα απομακρύνει ο Ρόκε Ζούνιορ. Κεφαλιά από τον Τούντορ. Ψύχρεμα εκεί ο Τζάνκι παίρνει και το φάουλ από τον Σβόνιμιρ Μπόμπαν. Εδώ ξανά, κοιτάξτε, γυρίζει στον αέρα. Ο Ιντσάγκη με το δεξί, μπάλα κοντράρει στην πλάτη του Ρόκε Ζούνιορ. Δεν μπόρεσε στη συνέχεια ο Δελπιέρο να συνεργαστεί και πάλι με τον center for της Juventus. Ενώ στην αμέσως επόμενη φάση μπάλα κατέληξε out. Και ο Κρίστιαν Αμπιάτη ετοιμάζεται να επαναφέρει, ενώ ο Αλμπερτίνη κάτι λέει με τον Μπράσκι. Κεφαλιά από τον Γκουλιέλμι Πιέτρο, ελέγχει όχι και τόσο καλά ο Αμπροζίνη. Παρέμβαση και του Ντάβιτς, απομάκρυνε στη συνέχεια ο Κώστα Κούρτα και πάλι Αμπροζίνη. Κεφαλιά του Αλμπερτίνη δεξιά για τον Σεφτσένκο, θα κόψει σε πλάγιο out ο Ιουλιάνο. Και όπως βλέπετε ξεπεράσαμε το ημίωρο του παιχνιδιού σε αυτό το πρώτο μέρος. Μίλαν Juventus πάντα 0-0. Κεφαλιά του Μπίρχοφ, Βάντερ Σάρ μαζεύει και αφήνει με τα χέρια στον Ίγκορ Τούντορ. Εδώ έτοιμη Βάντερ Σάρ. 30χρονος goalkeeper της Juve. Αυτή την εβδομάδα θα κλείσει τα 30 του χρόνια. Έδιωξε ο Τζάνκι. Μπάρα φτάνει στον Αμπροζίνη. Τους πέρασε στον Μπίρχοφ. Μπόμπαν για τον Γκούλι. Ο Αργεντίνος συγκλίνει. Παίρνει την μπάλα κατευθείαν στην αγκαλιά του Βάντερ Σάρ. Εδώ ο Άντερς Γκουλιέλμι Πιέτρο. Και τώρα Ιντσάγκη. Κοντά του ο Δελπιέρο. Δεν υπάρχει φάουλ, λέει ο Μπράσκι. Βούτυξε ο Ιντσάγκη. Σεφτσένκο.
Αντίπολο τον Ζιντάν, θα του αποσπάσει την μπάλα ο Γάλλος, τα Κινάρντι και πάλι για τον Ζιντάν. Ντάβιτς. Άφησε στον Μπακίνι, κίνηση από τον Ντελ Πιέρο, κοντά του Ρόκε Ζούνιορ. Να ξεφύγει, να γυρίσει ο Ντελ Πιέρο, τα κατάφερε, αλλά η μπάλα φτάνει στον Κώστα Κούρτα, ο οποίος περνά για τον Αλμπερτίνη. Πιέζει ο Ζιντάν. Λέγει τώρα ο Τούντορ, Πεσότο. Έκοψε ο Μαλντίνι. Και τώρα Μπόμπαν. Λάθος του Γκούλη. Τούντορ. Θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Παράλληλα ο Αμπιάτης θα διώξει και στη συνέχεια θα απομακρύνει με το δεξιό Μαλντίνι. Ενώ το πλάγιο είναι για τους φιλοξενούμενους. Ζιντάν. Τούντορ προς τα πίσω για τον Τζάνκι. Ποιος άλλαξε με τον Ντάβιτς και αναγκάζεται να γυρίσει ακόμη πιο πίσω στον Έντουιν Βαντερ Σάρ. Γιουλιάν. 32,5 λεπτά παιχνιδιού στο πρώτο ημίχρονο. Πάντα 0-0 στο Μεάτσα, δεν υπάρχει σκορ. Σε αυτό το ντέρμπι της τρίτης αγωνιστικής του καμπιονάτου της Σέρια, που παρακολουθείτε σε αποκλειστική μετάδοση της τηλεόρασης του Αλφα. Μπάρι Αταλάντα, Μπρέσσα Φιωρεντίνα, Νάπολη Μπολόνια, Ρετζίνα Λέτσε, Ρώμα Βιτσέντσα και Βερόνα Λάτσιο. Παιχνίδι που θα έχετε την ευκαιρία να δείτε σε απευθεία σύνδεση με τον Μπεντεγκόντι αύριο στις 4, πάντα στον Αλφα. Τα υπόλοιπα παιχνίδια αυτής της τρίτης αγωνιστικής που ολοκληρώνεται με την αυριανή βραδινή αναμέτρηση της Περούτζα του Ζήση Βρίζα με την Πάρμα στο Ρενάτο Κούρι της Περούτζα. Μπάλα θα απομακρυνθεί από τον Ιουλιάνο για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες στον Γκατούζο, που βρίσκεται πεσμένο στο έδαφος μετά από αυτό το μαρκάρισμα, το φάουλα του Έντγκαρ Ντάβιτς. Εδώ θα ξαναδούμε πως νωρίτερα ο Αμπιάτη βούτυξε και έδιωξε την μπάλα μπροστά από τον Ιντσάγη. Στην παράλληλη παλιά του Τούντορ, μια ακόμη επικίνδυνη στιγμή μπροστά από την εστία των γηπεδούχων. Εδώ ο Τζενάρο Γκατούζο, διεθνής με την Εθνική Ιταλίας. Πεσότο. Ζιντάν, γιατί τον Μαλντίνι θα κερδίσει το πλάγιο. Το εκτέλεσε ο ίδιος. Παλιά του Ντελ Πιέρο άστοχη. Πολλοί πίστεψαν πως μετά τον γκολ που πέτυχε κόντρα στην Νάπολη, στην πρώτη αγωνιστική στο Σαν Πάολο, γκολ με το οποίο η Juventus πήρε την νίκη απέναντι στους Παρτενοπαίοι στην Νεοφώτη στην Νάπολη, Ντελ Πιέρο θα ξαναέβρισκε την χαμένη του φόρμα, αλλά τόσο στα παιχνίδια του Champions League όσο κυρίως στο πρωτάθλημα δεν έχει καταφέρει, τουλάχιστον για την ώρα, να κρατήσει μια σταθερή πορεία. Αναγκάστηκε να απομακρύνει ο Ρόκε Ζούνιορ σε πλάγιο out. Όλα αυτά ενώ ξεπεράσαμε και το 35ο λεπτό παιχνιδιού σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ο Ντάβιτς κερδίζει το κόρνερ. Ένα ακόμη για την γυραιά κυρία του Ιταλικού ποδοσφαίρου. Και σίγουρα αυξάνει και τον χρόνο κατοχής της μπάλας, αλλά για την ώρα δεν έχει φανεί ιδιαίτερα επικίνδυνη μπροστά στην εστία του Αμπιάτη. Εκτέλεσε ο Μπακίνι, βγαίνει ο Αμπιάτη, δεν βρίσκει την μπάλα, αλλά ο Μπράσκι σπυρίζει το φάουλ πάνω στον νεαρό γκολκίπερ της Μίλαν. Εδώ ξανά το φάουλ από τον Ντελ Πιέρο, ενώ βλέπετε πως οι ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων προσπαθούν να κερδίσουν χώρο, να κερδίσουν κυρίως την μπάλα, αλλά και για ό,τι αφορά τους αμυνόμενους να μην επιτρέψουν τους επιτιθέμενους να βρεθούν μια ανάσα από τον γκολ. Βαθιά παλιά του Μιλιάνο με στόχο τον Ιντσάγη, παρέμβαση του Κώστα Κούρτα. Πήδηξε ο Ντελ Πιέρο, ο Κώστα Κούρτα επιμένει και τελικά έχουμε το φάουλ. Κάποιες αψημαχίες εκεί, ενώ ο Ντάβιτς απομακρύνεται για καλό και για κακό. Και αυτή ήταν η καλύτερη αντίδραση, θα έλεγα. Μπράσκει καλή κοντά του τον Αλεσάνδρο Κώστα Κούρτα και τον Έντγκαρ Ντάβιτς για να τους χρεώσει
με κίτρινη κάρτα. Σε μια φάση την οποία θα ξαναδούμε. Παρέμβαση του Ντάβιτς. Ο Κωστακούρτα πέφτει πάνω στον Ολλανδό. Παλαιότερα συμπαίκτες στη Μίλαν. Κίτρινη κάρτα λοιπόν για τον Μπίλι Κωστακούρτα και για τον Έντγκαρ Ντάβιτς. Οι πρώτες πειθαρχικές αποφάσεις του Στέφανο Μπράσκι στο παιχνίδι. Ενώ οδεύουμε για το τελευταίο 5 λεπτό της κανονικής διάρκειας του πρώτου μέρους. Το 0-0 παραμένει στο Μεάτσα. Μίλαν Γιουβέντους, παιχνίδι για την τρίτη αγωνιστική του καμπιονάτου. Ρόκε Ζούνιορ πίσω για τον Κωστακούρτα. Έκοψε ο Τακινάρντι μπαλά στον Ζιντάν. Αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί ο Μπράσκι, ο Ζιντάν για τον Ιντσάγκη. Από πλάγια θέση σουτάρει και διώχνει σε κόρνερ με τα πόδια ο Αμπιάτη. Εδώ Πίπο Ιντσάγκη. Ξαναείδαμε την πάσα του Ζιντάν, ο Ιντσάγκη κλεισμένος από πλάγια. Δεν σούταρε όπως θα ήθελε. Ωστόσο είχε κλείσει την κλειστή γωνία ο Αμπιάτη και κατάφερε να παραχωρήσει το κόρνερ. Στην εκτέλεση και πάλι ο Τζόναταν Μπακίνι. Και βλέπετε βρέχει διάφορα αντικείμενα εκεί. Με πολύ φάλσο διώχνει ο Αμπιάτη. Θέλησε να ξαφνιάσει ο Μπακίνι και καλά έκανε. Βλέποντας πως δεν μπορεί να τροφοδοτήσει κάποιους συμπαίκτες ικανούς στο ψηλό παιχνίδι. Καθώς είναι όλοι κλεισμένοι στα μαρκαρίσματα. Δοκίμασε απευθείας. Μαλντίνη πάνω στον Ζιντάν, θα απομακρύνει ο Αμπροζίνη. Ήταν χέρι παίκτες της Μίλαν, χέρι του Τακινάρντι, το οποίο όμως ήταν αδύνατο από εκεί που βρισκόταν ο Μπράσκι να διακρίνει. Ζιντάν. Βγαίνει ο Αμπιάτη, μαζεύει την μπάλα. Κανένας κίνδυνος αυτή τη φορά μετά από τους προηγούμενους που έζησαν με μεγάλη αγωνία και στον πάγκο. Ο Αλμπέρτο Τζακερόνι και οι συνεργάτες του. Μπακίνι πρόλαβε. Θα πάρει το φάουλ αυτή τη φορά από τον Τζέναρο Γκατούζο. Εδώ πέρασε την μπάλα και ο Γκατούζο σταμάτησε τον αντίπαλό του αντικανονικά. Φάουλ εκτελέστηκε, ο Γιουλιάνο γύριζε στον Νατζάνκι. Μπαίνουμε στο 40 λεπτό. Σε αυτό το πρώτο μέρος πάντα 0-0 στο Μεάτσα. Τακινάρντι. Πάλι για τον Γιουλιάνο. Όσο θέλησε να περάσει στον Ιντσάγκη, έκοψε ο Κωστακούρτα. Όσο θα απομακρύνει με το δεξί. Μπάλα έχει περάσει την πλάγια γραμμή. Έδειξε ο υπόπτης εδώ. Βλέπετε πόσο ο Κωστακούρτα σταμάτησε τον Ντάβιτς. Θα μπορούσε να είχε δείξει την δεύτερη κίτρινη κάρτα. Ο Μπράσκι στον κεντρικό αμυντικό της Μίλαν. Ζιντάν ξέφυγε καταπληκτικά από τον Μπόμπαν. Θέλησε να νικήσει τον Αμπιάτη από μακριά, δεν τα κατάφερε, η μπάλα κατέληξε out. 40 λεπτά παιχνιδιού στο πρώτο ημίχρονο. Μίλαν Γιουβέντους 0-0 εδώ ξανά. Σε αργή κίνηση. Προηγούμενη ενέργεια του Ζινεντίν Ζιντάν που ξεκίνησε καταπληκτικά με αυτήν την αριστοτεχνική κίνηση. Άδειασε τον Μπόμπαν και δεν μπορούσε να κοντρολάρει σωστά και ο Κροάτης. Αίσθηση του χώρου κυρίως από τον Γάλλο. Ενώ ο Μπόμπαν τώρα τροφοδοτεί τον Μπίρκοφ. Επιθετικά η Μίλαν δεν έχει φανεί σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Η Γιουβέντους όμως δεν έχει καταφέρει να κάνει το κάτι παραπάνω. Ενώ ο Ζιντάν τώρα πήρε το φάουλ από τον Γκούλι. Μπράσκι καλή κοντά του τον Τούντορ. Και προηγηθεί κάποιο φάουλ νωρίτερα. Εδώ. Είδαμε το φάουλ του Αμπροζίνη πάνω στον Ζιντάν. Ο οποίος χρεώθηκε το φάουλ. Γι' αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Άντρες Γκουλιέλμιν-Πιέτρο. Στην εκτέλεση ο Ντεμέτρο Αλμπερτίνη. Προωθείται και ο Ρόκε Ζούνιορ από την άμυνα.
42 λεπτά παιχνιδιού στο πρώτο μέρος, πάντα 0-0. Εκτελεί ο Αλμπερτίνη. Κεφαλιά και η μπάλα στο δοκάρι. Προσπάθεια από τον Αμπροζίνη πρέπει να είναι. Και νικηθεί ο Βαντερσάρ, ο Μπόμπαν μάχεται εκεί με τον Πεσότο. Θέλει να ξεφύγει ο Κροάτης. Το έκανε με φάουλ όμως, όπως είδαμε, καθώς κρατούσε την φανέλα του Πεσότο. Και άδικα διαμαρτύρεται, ο Μπράσκι είδε τη φάση. Και τώρα τρέχει να κάνει άλλες συστάσεις. Κεφαλιά από τον Άντρες Γκουλιέλμι Πιέτρο, τελικά η μπάλα στο δεξί δοκάρι της εστίας του Έντβιν Βάντερσαρ. Μάλλον του Μπόμπαν, ζητώ συγγνώμη. Αν δύσκολο να διακρίνει κανείς. Ο Τούντορ πίσω στον Βάντερσαρ, αυτός θα απομακρύνει με το δεξί. Κεφαλιά του Κωστακούρτα. Ντάβιτς για τον Τακινάρντι, νέο φάουλ. Πάνω στον Αλμπερτίνη αυτή τη φορά. Έβαλε το πόδι του Ντάβιτς και ανέτρεψε τον αντίπαλό του. «43 λεπτά παιχνιδιού στο πρώτο μέρος». Νωρίτερα η καλύτερη ευκαιρία στο παιχνίδι για την Μίλαν με την κεφαλιά του Σβόνιμιρ Μπόμπαν. Ενώ ο Κωστακούρτα τώρα θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, εκτελώντας το φάουλ το οποίο κέρδισε νωρίτερα ο Ντεμέτριο Αλμπερτίνη. Έκοψε ο Πεσότο, πλάγιο out για την Μίλαν. Με τον Μαλντίνη να το εκτελεί για τον Μπόμπαν. Παρέμβαση του Τακινάρντι, πλάγιο out για την Μίλαν. Εκτέλεσε ο Μαλντίνη και πάλι για τον Κροάτη. Ο Μαλντίνη έχει μπροστά του τον Ντελ Πιέρο και έδωσε ένα ακόμη πλάγιο. Μπόμπαν βρίσκει τον Μπίρκο, αυτός δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα, μάλλον ήταν ο Γκουλιέλμι Πιέτρο, έκανε και το φάουλο ο Αργεντίνος πάνω στον Ντελ Πιέρο και κίτρινη κάρτα για τον Άντρες Γκουλιέλμι Πιέτρο. Εδώ έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας του πρώτου μέρους. Το 0-0 παραμένει. Κεφαλιά του Ντελ Πιέρο. Βγαίνει ο Αμπιάτη. Κανένα πρόβλημα να μπλοκάρει την μπάλα. Την πετάει σε πλάγιο out καθώς υπάρχει κάποιος τραυματισμός του Κωστακούρτα. Για γωνιά του Ντελ Πιέρο, η σωστιά θελά του. Εδώ ο Μπίλι Κωστακούρτα. Και ξανά σε επανάληψη κεφαλιά του Σβόνιμιρ Μπόμπαν με την μπάλα να σκάει στο δεξί δοκάρι της εστίας του Έντβιν Βάντερσάρ. Η αντίδραση του Κάρλο Αντσελότη, καθώς ίσως ζητούσε περισσότερη προσοχή στις τιμένες φάσεις. Η κεφαλιά του Τούντορ, πλάγιο out για τη Μίλαν. Το έχει ανέβει σε αυτό το τελευταίο πεντάλεπτο. Το λάθος του Αλμπερτίνη. Ντάβιτς. Άνοιγμα αριστερά για τον Μπακίνι. Έχει μπροστά τον Γκατούζο, Μπακίνι θα βγάλει τη σέντρα, αλλά είναι άστοχη. Ενώ παίζονται οι καθυστερήσεις σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Βλέπετε Μίλαν Γιουβέντους 0-0. Δεν υπάρχει σκορ. Ένα πρώτο μέρος όπου και οι δύο ομάδες ίσως έδειξαν περισσότερο άγχος από ό,τι έπρεπε σε αυτό το παιχνίδι. Η Γιουβέντους όπως πάντα όμως να αναπτύσσεται καλύτερα, αλλά να μην μπορεί να ολοκληρώσει τις επιθετικές προσπάθειες, κυρίως λόγω της αστοχίας του Πίπο Ιντσάγκη. Ο Μπράσκι λοιπόν σφύριξε το τέλος αυτό το πρώτο ημίχρονο. Οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια, εμείς θα κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα είμαστε και πάλι μαζί για την περιγραφή του δευτέρου ημίχρονου. Το θεαματικό καμπιονάτο Άλλο ντέρμπι, Μίλαν Γιουβέντους για την τρίτη αγωνιστική. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για την έναρξη του αγώνα.
Για το δεύτερο μέρος αυτής της αναμέτρησης, Μίλαν Γιουβέντους για την τρίτη αγωνιστική του καμπιονάτο. Μετά το πρώτο ημίχρονο 0-0, δεν υπάρχει σκορ ακόμα στο Μεάτσα. Σε αυτό που είναι το πιο παλιό παιχνίδι, το πιο παλιό ντέρμπι στο ιταλικό ποδόσφαιρο, Μίλαν Γιουβέντους, καθώς αυτό το παραδοσιακό ντέρμπι παίχτηκε για πρώτη φορά στις 28 Απριλίου του 1901 στο Τωρίνο και τότε η Μίλαν είχε νικήσει με 3-2. Περισσότερες αναμετρήσεις έχουν παιχθεί μεταξύ αυτών των δύο αντιπάλων. 164 συνολικά. Σέντρα του Ντάβιτς, κεφαλιά από τον Κώστα Κούρτα και είναι το 8ο κόρνερ για την Γιουβέντους. Νωρίτερα, κοιτάξτε εδώ, Αμπιάτη βγήκε, αλλά λίγο να παρεμποδίσει τον Κώστα Κούρτα και όχι σίγουρα τον Ιτσάγκη. Ενώ στη συνέχεια Κώστα Κούρτα έδιωξε σε κόρνερ. Κόρνερ που εκτελέστηκε χωρίς αποτέλεσμα για την Γιουβέντους. Στο πρώτο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου λοιπόν παραμένει το 0-0, εδώ το γέμισμα από τον Ντάβιτς νωρίτερα. Κεφαλιά από τον Τούντορ, η μπάλα out. 164 φορές λοιπόν έχουν αναμετρηθεί οι απόψινοί αντίπαλοι. 163 η Γιουβέντους με την Ίντερ και 154 το κλασικό ντέρμπι του Μιλάνο, η Μίλαν με την Ίντερ. Οι Μπιανκονέροι μέχρι στιγμής έχουν 58 νίκες, 51 νίκες για την Μίλαν και 55 ισοπαλίες. Ο Φραντσέσκο Κόκο είναι το νέο πρόσωπο στην ενδεκάδα των Ροσσονέρι. Τον βλέπετε εδώ και το πως κέρδισε το φάουλ από τον Τούντορ. Τζακερώνει τα λέει με τους συνεργάτες του. Έχουμε στο βάθος και τον Σιλβάνο Ραματσόνι, ενώ ο Ντεμέτρο Αλμπερτίνη ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το φάουλ για τους γηπεδούχους. Στο πρώτο δίλεπτο του δευτέρου μέρους τέλος ο Αλμπερτίνη, κεφαλιά από τον Τούντορ. Πρώτος στην μπάλα ο Τζενάρο Γκατούζο, ζητώ συγγνώμη. Ξέφυγε από τον Ζιντάν και κερδίζει το κόρνερ από την παρέμβαση του Τζόναταν Μπακίνι. Σε μια ακόμη στημένη φάση ο Αλμπερτίνη, έτοιμος να εκτελέσει αυτό το κόρνερ για τη Μίλαν. Κεφαλιά και διώχνει ο Βάντερ Σάρ. Η προσπάθεια αυτή τη φορά από τον Κώστα Κούρτα, αν είδα καλά. Μάλλον τον Κόκο, τον Φραντσέσκο Κόκο. Ο Βάντερ Σάρ έπεσε στην αριστερή του γωνία και έδιωξε. Νέο κόρνερ αυτή τη φορά περνά χωρίς αποτέλεσμα για την Μίλαν, αλλά υπάρχει ένα ακόμη, όπως δείχνει ο Μπράσκι. Μίλαν που πιέζει. Έχει κλείσει σε αυτά τα πρώτα λεπτά του δεύτερου μέρους την Γιουβέντους στην άμυνά της. Αλμπερτίνη, νέο γέμισμα, κεφαλιά από τον Τούντορ, η μπάλα φτάνει στον Γκατούζο. Γεμίζει και πάλι, κάπως σάτσαλα όμως αυτή τη φορά. Ελέγχει ο Κόκο, μπάλα προς τα πίσω για τον Κώστα Κούρτα. Πεσότο. Πέρασε στον Τούντορ, αλλά εκεί ήρθε πρώτος από όλους να κερδίσει ο Αμπροζίνη. Στη συνέχεια θα απομακρύνει σε πλάγιο out ο Αλέσιο Τακκινάρντι, ενώ υπήρχε υπόδειξη για offside νωρίτερα από τον κύριο Τζουκολίνη, τον πρώτο επόπτη του αγώνα. Σε ένα παιχνίδι όπου μέχρι στιγμής, για ό,τι αφορά την κατοχή της μπάλας, η Γιουβέντους ήταν η ομάδα που είχε καλύτερη ανάπτυξη και σίγουρα την πρωτοβουλία των κινήσεων στο μεγαλύτερο μέρος του πρώτου ημιχρόνου. Πολλά τα λάθη και από τις δύο πλευρές, ένα ακόμη τώρα από τον Τζάνκι. Πεσότο προς τα πίσω,
θα αναγκαστεί να απομακρύνει καθώς κοντά του ήταν ο Μπόμπαν και αυτή η πίεση, το pressing των παιχτών της Μίλαν αρέσει στους οπαδούς των Ροσονέρι. Αλμπερτίνι για τον Μαλντίνι, κοντά του ο Ζιντάν. Μαλντίνι δεν μπόρεσε να περάσει, ο Ζιντάν θα κερδίσει την μπάλα, θα πάρει και το φάουλ. Φάουλ που εκτέλεσε γρήγορα για τον Ντάβιτς. Παρέμβαση του Αμπροζίνη, μπάλα σε πλάγιο out για την Juventus. Κινήσεις του Τζακερόνι, λιγοστές. Θα δούμε κατά πόσον θα αλλάξουν το πρόσωπο των Ροσονέρι. Σε αυτό το δεύτερο μέρος βγήκε ο Γκούλι, στη θέση του πέρασε ο Κόκο. Βιλίνι Πιέτρο, ο οποίος έδειξε να μην βρίσκεται σε καλή μέρα. Είναι ακόμη φάουλα, κοιτάξτε εδώ, από τον Αλμπερτίνη στον Τζόναταν Μπακίνι. Φάουλ για την Juventus που εκτελέστηκε από τον Μπακίνι για τον Ζιντάν. Κέρδισε ο Γκατούζο. Επιμένει ο Μπακίνι, ο οποίος σουτάρει με το δεξί, μπαλάου. Μάλλον να δούμε από αυτή τη φάση, ίσως να έχει βρει ο Αμπιάτη την τελευταία στιγμή. Κόρνερ λοιπόν για την Juventus. Αυτή τη φορά με τον Ζιντάν στην εκτέλεση και όχι τον Μπακίνι. Τέλος ο Γάλλος. Μπάλα περνάει από όλους και καταλήγει out από την άλλη πλευρά στο 7ο λεπτό του δευτέρου μέρους και ενώ παραμένει το 0-0. Είδατε τον Κοβάτσεβιτς στο βάθος. Είναι και ο Κόντε εκεί. Θα δούμε αν καλέσει έναν από τους δύο τελικά ο Αντσελότη για να κάνει την αλλαγή. Τούντορ. Θα κόψει ο Μαλντίνι. Απομάκρυνε ο Κόκο. Κεφαλιά από τον Μπόμπαν. Πάλα πάλι στον Κροάτη, ο οποίος δεν θα μπορέσει να τροφοδοτήσει τον Σεφτσένκο. Σκιά του εαυτού του ο Ουκρανός. Δεν φάνηκε μέχρι στιγμής καθόλου. Ενώ τώρα ο Αμπροσίνη θα κερδίσει με κεφαλιά και στη συνέχεια θα έρθει ως απομηχανής και θεός ο Μάρκο Τζάνκι να απομακρύνει σε πλάγιο out. Εκτέλεσε ο Κόκο για τον Σεφτσένκο. Μπόμπαν και πάλι για τον Κόκο. Σε θέση offside. Νεαρός αμυντικός μέσος της Μίλαν. Πλησιάζουμε σιγά σιγά το πρώτο δεκάλεπτο στο δεύτερο μέρος. Δεν υπήρχε offside όπως είδαμε. Βιάστηκε ο πρώτος επόπτης να σηκώσει το σημειάκι. Κάποιο πρόβλημα για τον Τακινάρντι. Γι' αυτό άλλωστε και ο Αντσελότη έδωσε οδηγίες και στον Κόντε να ξεκινήσει προθέρμανση. Ο Τούντορ μάχεται με τον Σεφτσένκο στο έδαφος ο Κροάτης. Μπόμπαν με τα κουνάκι για τον Κόκο. Ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Τροφοδοτεί τον Σεφτσένκο, αλλά εκεί παρέμβαση είναι θετική και πάλι από τον Τζάνκι, ενώ θα απομακρύνει στη συνέχεια ο Μπακίνι. Αμπροζίνη. Μαλντίνι για τον Κόκο. Αυτή τη φορά με αντίπαλο τον Πεσότο. Κόκο επιμένει. Ήρθε να βοηθήσει τον Πεσότο Τακινάρντι, ο οποίος κέρδισε την μπάλα. Οι κόντρες. Τελικά ο Τούντορ θα διώξει παρέμβαση και από τον Μαλντίνι, μπάλα out. Χειροκροτήματα από πλευράς των οπαδών της Μίλαν, καθώς παίχτες του Τζακερόνι δείχνουν, τουλάχιστον για ό,τι αφορά την όρεξη, το πάθος, να μην υπολείπονται σε τίποτα από τους αντιπάλους. Εδώ ο Ντάρκο Κοβάτσεβιτς, ίσως σε κάποιες ασκήσεις stretching. Τούντορ και Σεφτσένκο, Κροάτης, θα κερδίσει την μπάλα από τον αντίπαλό του. Φάουλ σφίριξε υπέρ του
του αμυντικού της Juventus, ο Μπράσκι. Είδαμε και πάλι κάπου στη μέση, είναι αλήθεια. 10 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο, Μίλαν Juventus πάντα 0-0. Ο Γιουλιάνο άλλαξε με τον Μπακίνι, μπάλα πίσω στον Τζάνκι. Προς δεξιά ο Τέρα στον Τούντορ και πάλι για τον Τζάνκι. Πιέζει ο Αλμπερτίνη αυτή τη φορά. Παλιά του Τζάνκι για τον Πεσότο. Κοντά το Τακινάρντι. Και το πλάγιο είναι για την Juventus τελικά. Δεν βγήκε η μπάλα. Διαφορετικά δεν εξηγείται. Ζιντάν για τον Ντάβιτς. Παλιά του Ολλανδού δεν περνάει, από μάκρυνε ο Κόκο. Νέο γέμισμα από τον Τούντορ. Έχει να πάρει καλή θέση και ο Ντελπιέρο. Γκατούς όμως κάλυψε την μπάλα και άφησε τη σφαίρα να καταλήξει σε πλάγιο out. Ο Ρόκε Ζούνιορ θα είναι εκτελεστής. Ο Βραζιλιάνος δεν μπορούσε να τροφοδοτήσει κάποιον συμπαίχτη του. Απομάκρυνε ο Μαλντίνι. Και τώρα Πεσότο. Με την είσοδο του Κόκο. Μαλντίνι δίνει βοήθεια στο κέντρο της άμυνας. Κόκο παίζει πιο προθυμένος. Παλιά του Μαλντίνι για τον Μπόμπαν. Έκοψε ο Τούντορ. Ελέγχει τώρα ο Αλμπερτίνη, ο οποίος αφήνει στον Αμπροζίνη. Και πάλι Μπόμπαν. Πέρασε στον Μπίρχοφ. Γερμανός με αντίπολο τον Γιουλιάνο. Θα χάσει την μπάλα και τον Γκατούζο να κερδίσει. Το σούτ από τον Σεφτσένκο, η κόντρα ευνοεί τον Ζιντάν, που ήρθε από πολύ πίσω να κερδίσει την μπάλα, αλλά ο Γάλλος έκανε το λάθος και στη συνέχεια Μπράσκι αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Εδώ κοιτάξτε, Τούντορ κάνει φάουλ στον Σεφτσένκο, ο Μπράσκι δεν αισθάνθηκε ότι έπρεπε να σταματήσει το παιχνίδι και να σφυρίξει το φάουλ υπέρ της Μίλαν. Ήταν σε πολύ καλή θέση, αν τελικά σφύριζε ο Μπράσκι. Ρόκε Ζούνιορ για τον Κώστα Κούρτα. Βαθιά παλιά, κεφαλιά από τον Μπίρχοφ. Εμβαίνει με τον ίδιο τρόπο ο Γιουλιάνο. Σεφτσένκο. Πέρασε για τον Γκατούζο. Και κόρνερ από την παρέμβαση του Γιουλιάνο. Ενώ Γκατούζο δείχνει πως την μπάλα βρήκε στο χέρι του Γιουλιάνο. Ίσως γι' αυτό το λόγο και ο Τζουκολίνη σήκωσε το σημαίακι για να υποδείξει το φάουλ υπέρ της Μίλαν. Μπίρχοφ κοντά στην μπάλα. Λέει στον Αλμπερτίνη που ακριβώς ίσως θα προτιμούσε να τον τροφοδοτήσει ο μέσος της Μίλαν. Τρία λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο μέρος. Πάντα 0-0. Φάουλ για την Μίλαν με τον Ντεμέτρο Αλμπερτίνη στην εκτέλεση. Ο Μπίρχοφ είναι σίγουρα ο κίνδυνος αυτή τη φάση. Εκτέλεσε ο Αλμπερτίνη, κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα από τον Μάσιμο Αμπροζίνη. Τελικά η κομπίνα έπιασε, ή τουλάχιστον αυτό φαίνεται, καθώς όλοι έπεσαν πάνω στον Μπίρχοφ. Και ο Αμπροζίνη με κεφαλιά ανοίγει το σκόρα στο 14ο λεπτό του παιχνιδιού. Στο δεύτερο μέρος. Εδώ και πάλι εκτέλεση από τον Αλμπερτίνη. Ο Αμπροζίνη μόνος του στέλνει την μπάλα πρώτα στο δεξί δοκάρι της εστίας του Έντβιν Βάντερ Σάρ και στη συνέχεια πίσω από τον Ολλανδό γκολκίπερ της Juventus για το 1-0 υπέρ της Μίλαν. Επαναλαμβάνουμε στο 14ο λεπτό του παιχνιδιού στο δεύτερο μέρος. Το 59 λοιπόν, Μίλαν Juventus 1-0. Το γκολ με κεφαλιά από τον Μάσιμο Αμπροζίνη. Εδώ ο Αλμπερτίνη που εκτέλεσε το φάουλ μετά από την κομπίνα που είχαν στήσει οι παίκτες της Μίλαν. Έπιασαν στον ύπνο την άμυνα της Juventus. Και για να δούμε τώρα αν οι Ρωσονέροι μπόρεσαν να εκμεταλλευτούν το πολύ καλό ξεκίνημα που είχαν στο δεύτερο μέρος και φυσικά ακόμη περισσότερο αυτό το γκολ που τους δίνει το προβάδισμα
στο πρώτο τέταρτο του δεύτερου μέρους. Μπόμπαν. Το γέμισμα για τον Σεφτσένκο, η κεφαλιά και 2-0. 1-2. Και ακούτε τι γίνεται στο Σαν Σύρο, στο Μεάτσα. Όλοι πέφτουν πάνω στον Ουκρανό, τον Άντρη Σεφτσένκο. Ήταν η σκιά του εαυτού του σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού μέχρι τώρα, αλλά σε αυτή τη φάση εκμεταλλεύτηκε κατά τον καλύτερο τρόπο την παλιά του Μπόμπαν και με κεφαλιά κάρφωσε την μπάλα στα δίχτυα σε εστίαση του Έντουιν Βάντερ Σάρ. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα η Μίλαν βάζει τις καλύτερες βάσεις για να πάρει τη νίκη απέναντι στην πρώτο πόρο του καμπιονάτου. Στο 59ο και στο 60ο λεπτό λοιπόν, Αμπροζίνη και Σεφτσένκο με τον ίδιο τρόπο, με κεφαλιά. Και αυτό το 1-2 που θα μπορούσε να ήταν ένα αριστερό δεξί κροσέ ενός πυγμάχου, αν χρησιμοποιούσαμε την ορολογία του box. Θα δούμε κατά πόσον η Juventus θα μπορέσει να αντιδράσει, κατά πόσον βρίσκεται στο καναβάτσο και αν η Μίλαν είναι σε θέση να κρατήσει αυτό το προβάδισμα, γιατί όχι να αυξήσει την διαφορά. Κεφαλιά από τον Τζάνκι. Γκατούζο, ένας από τους κορυφαίους των Ροσονέρι. Τώρα ο Ζιντάν για τον Μπακίνι. Μπακίνι δεν μπορεί να σουτάρει, ήρθε από πίσω ο Γκατούζο. Ο Μαλντίνι θα κερδίσει, θα βγάλει την μπάλα από τη μεγάλη περιοχή και θα τροφοδοτήσει τον Μπόμπαν, ο οποίος δεν μπόρεσε όμως να συγκρατήσει την μπάλα. Ντάβιτς. Μπακίνι προς τα πίσω για τον Ιουλιάνο. Δεν θα αργήσει να γίνει και κάποια αλλαγή για τον Αντσελότη, την Juventus. Ζιντάν. Πέρασε στον Τακινάρντι, αυτός δοκιμάζει με το δεξί, μπάλα πολύ μακριά από την αιστεία του Κρίστιαν Αμπιάτη. Εδώ και πάλι πώς πρόλαβε ο Γκατούζο και πριν σουτάρει ο Μπακίνι του απέσπασε την μπάλα. Ήταν μια ευνοϊκή περίπτωση. Εδώ ο Φεντερίκο Τζούντι προθερμαίνεται. Παίκτης που αποβλήθηκε στο μάτς με την Μπολόνια την προηγούμενη αγωνιστική. Ιτσάγκη. Έκοψε ο Κωστακούρτα. Αλμπερτίνη για τον Γκατούζο. Και τώρα Μπίρχοφ. Έχασε από την παρέμβαση του Ιουλιάνο. Ντάβιτς για τον Τακινάρντι. Αριστερά ο Μπακίνι. Τροφοδοτείται τελικά ο Ζιντάν. Μπακίνι θα χάσει την μπάλα αλλά με φάουλ. Και όμως σταματήσει το παιχνίδι νωρίτερα ο Μπράσκι. Εδώ Τζόναταν Μπακίνι. 2-0. Εδώ ξανά το δεύτερο γκολ της Μίλαν με την κεφαλιά του Άντερ Σεφτσένκο από την παλιά του Σβόνιμιρ Μπόμπαν. Και ο Αμπιάτη πανηγυρίζει με τον δικό του τρόπο από την άλλη πλευρά του γηπέδου. Ενώ ο Μπίλι Κωστακούρτα ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Εδώ ο Νταβίτ Τρεζεγκέ. Ο Γάλλος ίσως να είναι η επόμενη κίνηση του Αντσελότη. Τη στιγμή που ο Μπακίνι θα πάρει το φάουλ αυτή τη φορά. Σήκωσε και το σημαίακι ο Τζουκολίνη. Βοηθός του Μπράσκι. Ντάβιτς. Νέο φάουλ από τον Αμπροζίνη αυτή τη φορά, έμεσο υπέρ των φιλοξενούμενων. Εδώ νωρίτερα το φάουλ του Αμπροζίνη πάνω στον Ζιντάν. Και η αλλαγή, βγαίνει ο Δελπιέρο. Αυτός κι αν ήταν σκιά του εαυτού του. Ακούτε τα σκηρίγματα από δοκιμασίας. Έχει καταλήξει στον μεγαλύτερο εθνικό πονοκέφαλο για ό,τι αφορά το ιταλικό ποδόσφαιρο. Το αν ο Αλεσάνδρο Δελπιέρο θα μπορέσει να ξαναβρει τον εαυτό του ή όχι. Νταβίτ Τρεζεγκέ στη θέση του λοιπόν. Γάλλος που αποκτήθηκε από την Μονακό, ο Δελπιέρο στον πάγκο. Και για να δούμε κατά πόσον θα αλλάξουν τα πράγματα επιθετικά για την γυραιά κυρία.
Εκτέλεσε ο Ζιντάν για τον Ντάβιτς. Τακινάρντι. Μπάλα προς τα πίσω. Ζανκιάψε στον Τούντορ. Γεμίζει προς την αντίπαλη περιοχή. Κεφαλιά του Ζιντάν. Έκοψε ο Ρόκε Ζούνιορ. Ο Αλμπερτίνη για τον Γκατούζο. Επεμβαίνει δυναμικά εκεί ο Ντάβιτς. Είναι πολύ δυνατή παλιά για τον Μπακίνι. Δεν θα προλάβει. Τώρα θα καταλήξει out. Ασύνδετη η Juventus σε αυτό το δεύτερο μέρος. Και ο Αντώνιο Κόντε. Η νέα αλλαγή του Κάρλο Αντσελότη. Θα πάρει τη θέση του Αλέσιο Τακινάρντι, ο οποίος φαινόταν ότι δεν μπορούσε να συνεχίσει. Όσο και αν προσπάθησε. Κάποιο πρόβλημα, όπως είδαμε, στο μυρό. Παίρνει και το περιβραχιόνιο. Κεφαλιά από τον Αμπροσίνη. Μπίρχοφ. Παλιά του Μπόμπαν για τον Σεφτσένκο δεν ήταν καλή. Μπλοκάρει ο Βαντερ Σάρ. Ανήμπορος να αντιδράσει και στις δύο περιπτώσεις. Όταν στο 51ο λεπτό ο Μάσιμο Αμπροζίνη, μετά από φάουλ που εκτέλεσε ο Αλμπερτίνη, με κεφαλιά νίκησε τον Ολλανδό γκολκίπερ. Το ίδιο συνέβη στο 60ο λεπτό αμέσως μετά, λίγα δευτερόλεπτα μετά τον γκολ του Αμπροζίνη, με τον Άντερ Σεφτσένκο. Αυτή τη φορά σε μεταβίβαση του Σβόνιμιρ Μπόμπαν. Και η Μίλαν προηγείται με 2-0. Ο Ζιντάν θα ξεφύγει από τον Αλμπερτίνη και τον Γκατούζο. Θα βγάλει και την σέντρα. Κεφαλιά και το γκολ από τον Νταβίτ Τρεζεγκέ. Και το παιχνίδι παίρνει φωτιά. Κάτι περισσότερο από 23 λεπτά παιχνιδιού υπολείπονται για το τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Πέρα από τις όποιες καθυστερήσεις, εδώ βρήκε την μπάλα ελάχιστα ο Κωστακούρτα, καρφώνει με κεφαλιά ο Τρεζεγκέ. Ο Αμπιάτη δεν μπορεί, 2-1. Ο Γάλλος μειώνει και βάζει και πάλι την Juventus στο παιχνίδι. Στο 22ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Σε ένα σπουδαίο παιχνίδι, περισσότερο μάλλον στο δεύτερο μέρος, κυρίως λόγω της καλύτερης ανάπτυξης παιχνιδιού από πλευράς των γηπεδούχων. Η Juventus αναγκάστηκε να υποστεί την πίεση των αντιπάλων. Μίλαν χτύπησε δύο φορές με Αμπροζίνη και Σεφτσένκο, αλλά τώρα στο 22ο λεπτό αυτού του δεύτερου μέρους ο Νταβίτ Τρεζεγκέ απαντά για την Juventus. Και το σκορ είναι 2-1, παιχνίδι ανοιχτό λοιπόν. Και εδώ ο Κόντε που πήρε νωρίτερα τη θέση του Τακινάρντι αφήνει στον Τούντορ, ακόμη πιο δεξιά για τον Πεσότο. Ποιος θα κάνει τη σέντρα με το αριστερό. Κεφαλιά από τον Κώστα Κούρτα. Το σούτ του Μπακίνι, μπάλα κοντράρι και καταλήγει σε κόρνερ. Κόρνερ με εκτελεστή και πάλι τον Ζινεντίν Ζιντάν. Βγαίνει ο Αμπιάτη, διώχνει με γροθιά. Ο Κόκο τρέχει να προλάβει. Γιουλιάνο έκοψε την μπάλα. Δυσκολεύεται εκεί ο Κόκο και τελικά είχαμε την υπόδειξη του επόπτη, του κυρίου Ιβάλντι. Ενώ βλέπετε πως ο Νταβίτ Τρεζεγκέ νωρίτερα νίκησε τον Αμπιάτη και έκανε το 2-1. Η αντίδραση του Αντσελότη που πιστεύει στην ομάδα του, πιστεύει στους παίκτες του και στην όρεξη και την ικανότητα κυρίως που έχουν να αντιστρέφουν τους όρους ακόμη και στους πιο δύσκολους αγώνες. Ο Μπιριντέλη παίρνει τη θέση του Πεσότο τώρα. Συμπληρώνει λοιπόν τις αλλαγές ο Αντσελότη. Και υπενθυμίζουμε, το σκορ είναι 2-1 υπέρ της Μίλαν. Στο 51ο λεπτό ο Αμπροζίνη άνοιξε το σκορ για τους Ρωσονέρης. Στο 60ο λεπτό αμέσως μετά ο Σεφτσένκο με κεφαλιά έκανε το 2-0. Πέρασαν 7 λεπτά για να δούμε την αντίδραση των φιλοξενούμενων που μείωσαν σε 2-1 με τον Νταβίτ Τρεζεγκέ. Σεφτσένκο έχει μπροστά τον Τούντορ, θα περάσει για τον Μπόμπαν. Ο Κροάτης θα μπερδευτεί, κόντρα ευνοεί τον Τούντορ, όπου μακρύνει με κεφαλιά. Ελέγχει τώρα ο Αμπροζίνη.
Πιέζει ο Ντάβιτς, κάνει και το φάουλ. Ο Ντάβιτς ο οποίος πρέπει να προσέχει γιατί έχει ήδη μια κίτρινη κάρτα. Εδώ ξανά. Το φάουλ καθαρό από τον Ολλανδό. Ενώ ο Αμπροζίνη προσπαθούσε να απομακρύνει τον αντίπαλό του με το σώμα από την μπάλα. Στην εκτέλεση ο Αλμπερτίνη. Ενώ βρισκόμαστε στα μισά του δεύτερου μέρους. Αυτή τη φορά ο Βαντερσάρ μάζεψε κάπως ύποπτα εκεί. Ίσως να είχε περάσει και τη γραμμή. Ωστόσο ο Μπράσκι άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Η παλιά του Μαλντίνη, ελέγχει ο Τούντορ. Ποιος θα απομακρύνει με το αριστερό. Μπακίνι. Και φάουλ από τον Γκατούζο. Εδώ και πάλι βλέπετε άμεση παρέμβαση του Γκατούζο. Ενώ βλέπετε πως ο Βάντερ Σάρ φαίνεται τουλάχιστον έστω και δύσκολα να έχει κρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο νωρίτερα. Τη στιγμή που ο Τζόναταν Μπακίνι βρίσκεται στο έδαφος, καθώς τραυματίστηκε νωρίτερα στην σύγκρουση με τον Γκατούζο. Το 2-1 παραμένει στο Μεάτσα, σε αυτό το μεγάλο παιχνίδι αυτής της τρίτης αγωνιστικής, το μεγάλο κλασικό παιχνίδι του Ιταλικού ποδοσφαίρου, όπως λέγαμε το πιο παλιό μάτς για ό,τι αφορά τα μεγάλα ντέρμπι, με πρώτη αναμέτρηση τον Απρίλιο του 1901 στο Τωρίνο, όταν τότε είχε κερδίσει Μίλαν με 3-2. Και άλλωστε είναι και αναμέτρηση μεταξύ των ομάδων που έχουν κερδίσει τα περισσότερα πρωταθλήματα στην Ιταλία. 25 Juventus, 16 Μίλαν. Τρέζεγκε. Μπακίνι. Δεν μπόρεσε εκεί ο Μπιριντέλη. Μπάλα καταλήγει out. Και ο Μπιριντέλη ζητούσε το κόρνερ. Μάταια όμως. 27 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Μίλαν Γιουβέντους 2-1. Ένα παιχνίδι που ζωντάνεψε ξαφνικά όταν πλησιάσαμε την πρώτη ώρα παιχνιδιού. Κεφαλιά του Κόντε. Έκοψε ο Μαλντίνη και πάλι ο αρχηγός Γιουβέντους θα περάσει για τον Τρεζεγκέ. Έξυπνα για τον Ζιντάν. Εκεί ακολουθεί ο Γκατούζο που αποσπά την μπάλα από τον Γάλλο. Αμπροζίνη. Ο Μπόμπαν με τη μία για τον Αλμπερτίνη. Σε θέση offside ο Μπίρχοφ. Έρχεται όμως ο Σεφτσένκο να κερδίσει την μπάλα. Και απομάκρυνε ο Βάντερ Σάρ. Ο Σεφτσένκο ο οποίος τελικά εκμεταλλεύτηκε ότι ο συμπαίκτης του στην επίθεση, ο Όλιβερ Μπίρχοφ, γύρισε προς την μεσαία γραμμή. Τώρα παλιά για τον Μπιριντέλη ήταν πολύ δυνατή. Εδώ η παρέμβαση του Τούντορ και στη συνέχεια ο Γιουλιάνο θα γυρίσει προς τα πίσω. Ενώ έπεσε στο έδαφος ο Σεφτσένκο, βρίσκοντας όμως τα πόδια του αντιπάλου του. Και έτοιμος ο Αμπιάτη να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ενώ ο Μπράσκι πήρε και αυτός μια ανάσα. Το ελεύθερο από τον Αμπιάτη, κεφαλιά του Μπιριντέλη. Μαλτίνη προς τα πίσω και πάλι για τον Αμπιάτη, ο οποίος θα απομακρύνει με το δεξί. Τούντορ, Ντάβιτς, πίσω για τον Τζάνκι. Τόσο αριστερά στον Γιουλιάνο. 29 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο μέρος. Το 2-1 υπέρ της Μίλαν παραμένει. Ρόκε Ζούνιο, πέρασε στον Μπόμπαν. Παλιά για τον Γκατούζο, τρέχει να καλύψει ο Ντάβιτς, ο οποίος θα κάνει και το φάουλ. Και για να δούμε αν θα είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα για τον Ολλανδό. Μπράσκι ήρθε να απομακρύνει τον Γκατούζο. Εδώ θα ξαναδούμε. Πρώτος στην μπάλα ο Γκατούζο. Το φάουλ είναι καθαρό. Ο Μπράσκι όμως δεν δείχνει την δεύτερη κίτρινη κάρτα στον Ολλανδό. Και τώρα ο Τζούντι θα πάρει τη θέση του Μπόμπαν.
Θα είναι η αλλαγή για τον Αλμπέρτο Τζακερόνι και τη Μίλαν. Βγαίνει λοιπόν ο Κροάτης. Και αυτός καταχειροκροτείται. Ακούτε άλλωστε και το σύνθημα Τζόρο Τζόρο Μπόμπαν από πλευράς των οπαδών της Μίλαν. Στην εκτέλεση και πάλι ο Αλμπερτίνη, περίπου το ίδιο σημείο από όπου νωρίτερα είχε τροφοδοτήσει τον Αμπροζίνη. Και νέα κεφαλιά από τον Αμπροζίνη, αυτή τη φορά η μπάλα καταλήγει out. Το ίδιο σκηνικό νωρίτερα στο 51ο λεπτό, περίπου από το ίδιο σημείο ο Αμπροζίνη είχε ανοίξει το σκορ. Αυτή τη φορά δεν μπόρεσε να βρει το στόχο, η μπάλα κατέληξε out. Μπακίνι άφησε στον Ζιντάν. Και τώρα Ντάβιτς. Θα ξεφύγει από τον Γκατούζο. Και πάλι για τον Ζιντάν. Ο Ντάβιτς ελεύθερος να βγάλει τη σέντρα. Που πραγματοποίησε ο Μαλντίνη από μάκρη, άστοχο στη συνέχεια το σούτ από τον Μπιριντέλη και ο Ντάβιτς δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. 14 λεπτά υπολείπονται για το τέλος της κανονικής διάρκειας του παιχνιδιού. Ρόκε Ζούνιορ εκτέλεσε το πλάγιο. Κεφαλιά από τον Ντάβιτς. Ο Κόντε θα περάσει για τον Ζιντάν και πάλι Μπακίνι. Κεφαλιά από τον Ιντσάγκη. Έχει να προλάβει ο Μπιριντέλη. Θα καταφέρει να κερδίσει την μπάλα από τον Κόκο. Κοντά του ο Τζούντι. Και έχουμε φάουλ για την Γιουβέντους. Εδώ ξανά το φάουλ από τον Φεντερίκο Τζούντι. Ο Αμπροζίνη για τον Κόκο. Αυτός δοκίμασε να τροφοδοτήσει τον Σεφτσένκο χωρίς να τα καταφέρει. Απομάκρυνε γεμίζοντας προς την αντίπαλη περιοχή ο Τζάνκι. Έχουμε κόρνερ από την παρέμβαση του Κώστα Κούρτα. Η Γιουβέντους πιέζει για να φτάσει στην ισοφάριση. Εδώ βλέπετε τον Μπιριντέλη εκτός αγωνιστικού χώρου. Και ο Γιουλιάνο καλεί γρήγορα γιατρό και φυσιοθεραπευτή της Γιουβέντους για να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες στον αμυντικό μέσο των Μπιανκονέρι. Το 2-1 υπέρ της Μίλαν παραμένει. Εκτελεί ο Ζιντάν, κεφαλιά από τον Αμπροζίνη. Σεφτσένκο δεν μπόρεσε να κοντρολάρει και να ξεφύγει από τον Ντάβιτς, ο οποίος κάνει φάουλ στον Ουκρανό, αλλά τελικά Σεφτσένκο περνά έξυπνα για τον Μπίρχοφ. Και πάλι ο Ουκρανός, τα κουνάκι για τον Αλμπερτίνη. Αμπροζίνη. Δεν θα περάσει από τον Τούντορ. Τρεζεγκέ. Άφησε στον Ντάβιτς. Μπάλα αριστερά. Για να δούμε ο Μπακίνι αν θα προλάβει. Πέρασε για τον Ιντσάγκη. Κοντά του ο Ρόκε Ζούνιορ. Ήρθε και ο Γκατούζο να αποσπάσει την μπάλα. Αλλά έχουμε το σφύριγμα του Μπράσκι. Φάουλ υπέρ της Γιουβέντους. Το 33ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Και ενώ το σκορ είναι πάντα 2-1 υπέρ της Μίλαν. Μπακίνι. Νέο φάουλ από τον Τζούντι αυτή τη φορά. Εδώ Φεντερίκο Τζούντι. Ο Τζόναταν Μπακίνι που βγαίνει σε αρκετά χιλιόμετρα αυτή την αναμέτρηση. Ζιντάν και Ντάβιτς και πάλι κοντά στην μπάλα για να δούμε ποια θα είναι η κομπίνα και πώς θα εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Ντάβιτς για τον Ζιντάν. Μπάλα περνάει, απέκρουσε ο Αμπιάτη. Θα προλάβει εκεί ο Κόκο. Από την πίεση του Τούντορ. Θα περάσει για τον Ρόκε Ζούνιο. Και πάλι Κόκο, πλάγιο out για τη Γιουβέντους. Ζιντάν. Απομακρύνει με το δεξιό Ρόκε Ζούνιο. Κεφαλιά από τον Ντάβιτς. Και πάλι για τον Ολλανδό που στέλνει την μπάλα σε πλάγιο out, καθώς είδε τον Μπίρχοφ να έχει πέσει στο έδαφος έχοντας χτυπήσει νωρίτερα σε αυτήν την εναέρια μονομαχία με τον Ολλανδό μέσο της Γιουβέντους. Και ξανά το φάουλ νωρίτερα τελεσμένο από τον Ζινεντίν Ζιντάν και το πώς απέκρουσε ο Αμπιάτη.
για να παραμείνει το 2-1. Ενώ πλησιάζουμε το 35ο λεπτό παιχνιδιού σε αυτό το δεύτερο μέρος, σκεπτικός ο Αντσελότη. Άρχισε και να καπνίζει. Ενώ ο Μπίρχοφ απομακρύνεται προς τη μήν από τον αγωνιστικό χώρο. Χαμογελάει και ο γιατρός της Μίλαν. Αυτό σημαίνει πως δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Λογικά οι Ρωσονέροι θα επιστρέψουν την μπάλα στους αντιπάλους. Ζακερώνη πληροφορήθηκε ότι για τον Μπίρχοφ δεν συντρέχει λόγος ανησυχίας και το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Τρεζεγκέ να μην μπορεί να κοντρολάρει σωστά την μπάλα. Τον Μαλντίνι να τροφοδοτεί τον Μπίρχοφ. Αλμπερτίνι. Ο Τούντορ ψύχραμα προς τα πίσω για τον Βάντερ Σάρ και πάλι στον Κροάτη. Ζιντάν πολύ πίσω για να πάρει την μπάλα. Τώρα Μπιριντέλη. Θα χάσει από την παρέμβαση και του Τζούντι. Πλάγιο out τελικά είναι για την Μίλαν όπως δείχνει ο επόπτης. Εδώ ξανά. Κόντρα. Ο συνεργάτης του Μπράσκι έδωσε τη λύση και ο Μαλντίνι ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Μια κεφαλιά από τον Μπίρχοφ, ο Τούντορ για τον Μπακίνι από την άλλη πλευρά. Προς πίσω με κεφαλιά. Θα γυρίσει τον Βάντερ Σάρ. 37 λεπτά παιχνιδιού. Στο δεύτερο μέρος πάντα 2-1 για την Μίλαν. Ενθυμίζουμε με γκολ του Αμπροζίνη στο 51ο λεπτό, του Σεφτσένκο αμέσως μετά στο 60ο. Έγινε το 2-0 για τους Ρωσονέρι και ο Τρεζεγκέ μείωσε σε 2-1 στο 67ο λεπτό. Παράλληλη παλιά από τον Μπιριντέλη, απομάκρυνε. Ο Μαλντίνι νωρίτερα όμως έχει προηγηθεί το φάουλ. Γι' αυτό ακούσαμε και το σφύριμα του Μπράσκι, καθώς ο Μπιριντέλη βρέθηκε εκτός αγωνιστικού χώρου, αλλά έχοντας δεχτεί το αντικανονικό μαρκάρισμα από τον Φραντσέσκο Κο. Εδώ βλέπετε ξανά την προηγούμενη φάση. Φάουλ για την Juventus. Λοιπόν, με τον Ζιντάν στην εκτέλεση. Συνοστισμός και πάλι κοντά στην αιστεία του Αμπιάτη. Γυρίζει ο Μπακίνι, μπάλα στο δοκάρι, δεν έχει περάσει τη γραμμή, αλλά πρέπει να είχε περάσει η μπάλα από την εκτέλεση του Ζιντάν. Την νοητή γραμμή. Εδώ είδατε κατέληξε στο δοκάρι από το γύρισμα του Μπακίνι. Νωρίτερα όμως είχε ήδη σηκώσει το σημαίακι κύριος Ιβάλντι για να υποδείξει το out στην εκτέλεση του φάουλ από τον Ζιντάν. Ξανά εδώ με πολύ φάλτσο εκτέλεση ο Γάλλος και στο βάθος είδατε τον επόπτη να σηκώνει το σημαίακι. Ελέγχει ο Γιουλιάνο. Ζητάνε μονομαχή με τον Ρόκε Ζούνιορ, η μπάλα φτάνει στον Κόντε. Κόντρες ευνοούν τον Τζούντι, στη συνέχεια η μπάλα φτάνει στον Γκατούζο. Κόντρα πάνω στον Ντάβιτς. Και φάουλ υπέρ της Γιουβέντους. Το εκτελέστηκε πολύ γρήγορα ο Ζιντάν. Δεξιότερα στον Μπιριντέλη, ανεβαίνει και ο Τούντορ από δεξιά. Μπιριντέλη αφήνει στον Ντάβιτς, αυτός πιο πίσω για τον Κόντε. Και πάλι Ζιντάν, με τη μία για τον Ντάβιτς. Κόντε. Πλάγια στον Μπιριντέλη. Και πάλι Κόντε. Ντάβιτς. Απέφυγε τον Σεφτσένκο και αφήνει αριστερά στον Γιουλιάνο. Νέο γέμισμα για τον Τρεζεγκέ. Μπάλα περνάει από τον Μαλντίνι, ο Κόκο θα απομακρύνει με το αριστερό. Μπαίνουμε στο 40ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Πριν φτάσουμε στο τελευταίο 5 λεπτό, το 2-1 παραμένει υπέρ της Μίλαν. Ζιντάν για τον Τρεζεγκέ και πάλι Ζιντάν. Θα καταφέρει να διώξει ο Γκατούζο. Το φάουλ του Τούντορ πάνω στον Σεφτσένκο. Μπράσκι τώρα το στηρίζει. Ρωσονέροι δεν βιάζονται.
Αλμπερτίνη. Πέρασε στον Τζούντι. Θα κερδίσει ο Τούντορ. Τρέζεγκε. Κόντε για τον Ντάβιτς. Ζιντάν. Και πάλι για τον Ολλανδό. Από αριστερά ο Μπακίνι. Τον ίδιο Ντάβιτς τον τροφοδότησε. Μπακίνι βγάζει τη σέντρα για τον Ιντσάγη, αλλά είναι πολύ δυνατή. Και η μπάρα καταλήγει στην αγκαλιά του Αμπιάτη. 5 λεπτά παιχνιδιού, κάτι λιγότερο, για το τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Του μεγάλου ντέρμπι μεταξύ της Μίλαν και της Γιουβέντους για την τρίτη αγωνιστική του καμπιονάτου. Ο Μπράσκι τώρα θα στηρίξει το φάουλ που έγινε νωρίτερα πάνω στον Μπίρκοφ, κλεισμένο από 2 αντιπάλους. Εδώ, Ντάβιτς και Γιουλιάνο, πάνω στον Γερμανό επιθετικό της Μίλαν. Ο Αλμπερτίνη τελεί πλασαριστά. Ο Μπροζίνη περνά για τον Μπίρχοφ. Τη φορά το φάουλ είναι για τη Γιουβέντους. Εκτέλεσε ο Τζάνκι για τον Ζιντάν. Οι Ανκονέροι βιάζονται για να πετύχουν τον γκολ και να ισοφαρίσουν σε 2-2. Με κινητήριους μοχλούς Ζιντάν και Ντάβιτς. Δείχνουν όμως ο Τρεζεγκέ με τον Ιντσάγι αρκετά αποκομμένοι από την υπόλοιπη ομάδα. Ενώ τώρα έχουμε το πράγμα του Μπιριντέλη πάνω στον Κόκο. Σωστή απόφαση του Μπράσκι. Ξαναείδαμε την πάση. Όλα αυτά στο 41ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Λιγότερο από 4 λεπτά για να ολοκληρωθεί η κανονική διάρκεια του αγώνα. Το 2-1 υπέρ της Μίλαν παραμένει. Θυμίζουμε γκολ για τους γηπεδούχους. Η Αμπροζίνη και Σεφτσένκο μείωσε σε 2-1 στο 67ο λεπτό για την Γιουβέντους ο Τρέζεγκε. Βαντερσάρ βγαίνει από την αιστεία του, μαζεύει την μπάλα μπροστά από τον Σεφτσένκο και δίνει με τα χέρια για τον Ντάβιτς. Ζιντάν. Κοντά τον Μπίρχοφ. Μπακίνι και πάλι για τον Ντάβιτς. Ζιντάν στη φάση, θα χάσει από την παρέμβαση του Αμπροζίνη. Αλμπερτίνη. Κίνηση από τον Σεφτσένκο. Μπάλα δεξιότερα στον Μπίρχοφ. Σεφτσένκο με αντίπαλο τον Κόντε. Μπίρχοφ προς τα πίσω για τον Γκατούζο. Ροκε Ζούνιορ και πάλι για τον Σεφτσένκο. Δεν σφυρίζει ο Μπράσκι. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Ντάβιτς να παίρνει αυτή τη φορά το φάουλ από τον Αλμπερτίνη. Και εδώ ο Άντρε Σεφτσένκο. Κρανός. Πεσμένος στο έδαφος. Εδώ ξαναείδαμε και το φάουλ που έκανε ο Αλμπερτίνη στον Ντάβιτς. Σεφτσένκο στις 24 Μαρτίου και πετύχει 2 γκολ κόντρα στην Μίλαν, κόντρα στην Γιουβέντους, ζητώ συγγνώμη. Ήταν το ντέρμπι του δεύτερου γύρου στο περσινό πρωτάθλημα. Η Μίλαν έχει κερδίσει με 2-0. Μπακίνι τώρα για την Γιουβέντους. Έκοψε ο Ροκε Ζούνιορ. Γιουλιάνο για τον Ντάβιτς. Ζιντάν και πάλι για τον Μπακίνι. Ποιος θα κάνει το λάθος, κέρδισε τον Γκατούζο. Ροκε Ζούνιορ. Το λάθος από τον Βραζιλιάνο για τον Σεφτσένκο ήταν η παλιά, αλλά κανένας είχε ήδη κάνει την κίνηση. Ντάβιτς. Και τώρα Γιουλιάνο. Και πάλι για τον Ολλανδό. 44 λεπτά παιχνιδιού. Σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, Λάγιο out για την Μίλαν, το 2-1 υπέρ των γηπεδούχων παραμένει. Για να δούμε αν αυτή θα είναι η πρώτη ήττα για την Γιουβέντους στο εφετινό πρωτάθλημα. Πρωτάθλημα που όπως δείχνουν τα πράγματα θα διακριθεί και πάλι για την απόλυτη ισορροπία δυνάμεων. Υπάρχουν φυσικά και οι εξαιρέσεις, όπως η Ίντερ που το απόγευμα έχασε με 3-0 από την Ουντινέζα. Πάντως οι ομάδες που θα παλέψουν για τον τίτλο είναι και πάλι οι γνωστές
Αμπροζίνη, έκοψε ο Ντάβιτς. Τούντορ για τον Τζάνκι, ο οποίος αφήνει στον Ιουλιάνο. Παίζονται οι καθυστερήσεις, θα είναι 5 λεπτά. Πέρα από την κανονική διάρκεια του παιχνιδιού. Το σούτ του Κόντε, η μπάλα στα δίχτυα, 2-2. Στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού και βλέπετε τον Αντώνιο Κόντε και τους οπαδούς του Γιουβέντους να ξεσπούν σε πανηγυρισμούς. Είναι το 2-2 και βλέπετε τι γίνεται και στον πάγκο της Γιουβέντους, που καταφέρνει έστω και στις καθυστερήσεις να ισοφαρίσει με αυτό το δεξί σούτ από τον Αντώνιο Κόντε. Έπεσε ο Αμπιάτη, δεν κατάφερε να διώξει την μπάλα. Και όπως όλα δείχνουν δεν θα υπάρξει νικητής τελικά σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι της τρίτης αγωνιστικής του καμπιονάτου. Το 2-2 από τον Αντώνιο Κόντε στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Ό,τι έψαχνε λοιπόν η Juventus. Albertini kullandı ön direğe doğrudan dışarıya.